Γνωρίστε τα Waggle Pets, τα μικρά λούτρινα ζωάκια που τα παιδιά έχουν τη χαρά να φτιάξουν από την αρχή. Θα τα λατρέψουν, είναι τόσο γλυκά και χαριτωμένα. Τοποθετήστε το υλικό πλήρωσης στην ειδική μηχανή, προσθέστε λίγη από τη μαγική αστρόσκονη και φέρτε στη ζωή το δικό σας Waggle Pet. Ένα Waggle μπορεί να είναι γλυκό, ντροπαλό, ακόμη και λίγο άτακτο, γιατί εσείς επιλέγετε το καρτάκι του χαρακτήρα του, το προσθέτετε στο εσωτερικό του και κλείνετε το φερμουάρ με το ειδικό εργαλείο. Συνοδεύεται και από το πιστοποιητικό γεννήσεώς του για να του δώσετε το όνομα της αρεσκίας σας. Τα παιδιά θα διασκεδάζουν με τις ώρες δημιουργώντας το δικό τους. Όλα χρειάζονται πολύ φροντίδα και αγάπη, γι' αυτό μπορείτε να τα έχετε πάντα μαζί σας χάρη στο ειδικό κλιπ που σας επιτρέπει να τα κρεμάτε στις τσάντες ή στα ρούχα σας. Μαμάδες και γιαγιάδες, τα Waggle Pets είναι το τέλειο δώρο για κάθε περίσταση. Η βασική συσκευασία περιλαμβάνει ένα σκυλάκι και ένα μονόκερο, την ειδική μηχανή, 2 σακουλάκια με το υλικό πλήρωσης, ένα σακουλάκι με τη μαγική αστρόσκονη, 12 καρτάκια προσωπικότητας, 2 πιστοποιητικά γεννήσεως και το εργαλείο κλεισίματος του φερμουάρ.